εκπρόσωπος της ΚΕΠΕ, της Κεντρικής Επιτροπής Παλαιού Προσκόπου Ελλάδος, κύριε Διευθυντά του Νοσοκομείου, κύριε Πρόεδρε των ραδιοαεροστατικών τεχνών Ιερίας, λοιπόν, που εκπρόσωπο γενεθλές βαθμοφόροι, αγαπητοί γονείς και φίλοι, σας καλωσορίζω στην κοπή της Βασιλόπιτας, του Συστήματος Προσκόπων Κατερίνης και της Νεοειδευτής Ένωσης Παλαιών Προσκόπων Πιερίας. Τα λόγια είναι τόκια και σας αφήνω να απολαύσετε τα παιδιά σας, αυτά που έχουν κάνει όλο τον χρόνο. Προηγουμένως είπαμε ότι βιαζόμαστε, αλλάξε τον κόπο που είδαμε τα παιδιά που μας είπαν τα κάλατα. Σεβεστέ Πατέρα, εκπρόσωπε του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Κήτρους Κατερίνης και Πλατωμόνος κύριε και κύριε Γιώργη, αξιότιμοι προσκεκλημένοι για να μην παραλείψω, αγαπητοί γονείς, παιδιά, εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα καταρχήν που βρισκόμαστε εδώ, είναι μια πιο οικογενειακή σύναξη έτσι, για την κοπή της πίτας. Να ευχηθούμε στον Πρόεδρο, στα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και στα μικρά μας παιδιά και σε εσάς μια καλή χρονιά, ευλογημένη, ένα 2017, πρωτίστως γεμάτο υγεία, αλληλέγγυο, με πολλές επιτυχίες για τα παιδιά και εσείς κύριε Πρόεδρε, άξιο στο έργο σας, να δούμε πάρα πολλές δράσεις με τους προσκόπους, γιατί νομίζω ότι αξίζει τον κόπο. Να είστε πάντα καλά, καλή χρονιά. Πρόσωπος του Δήμου Κατερίνης. Καλημέρα και από μένα. Σεβαστέ Πατέρα, εκλεκτοί προσκεκλημένοι. Να ευχηθώ από καρδιάς χρόνια πολλά σε όλους, στον καθένα ξεχωριστά υγεία, ευημερία και τύχη στο σπιτικό του. Εγώ να συγχαρώ τον Πρόεδρο και τον νυν και τον πρώην, γιατί, κύριε Κουβαλιά, σε εσάς απευθύνομαι, γιατί, όπως προείπαμε, βοήθησα κι εγώ, έτσι, έχω την τιμή να το λέω αυτό, βοήθησα κι εγώ στην αναγέννηση εδώ και στον εξοραισμό του Συλλόγου. Ο Σύλλογος είχε μία, έτσι, καθοδική πορεία, αλλά εμείς δυνατά, βοήθησαν φυσικά και τα μέλη του Συλλόγου και ξαναγεννήθηκε με πολλές δράσεις και με πολύ ανωδική πορεία. Πλέον θα το δούμε και στα παιδιά, δεν ξέρω αν θα δείξετε μετά κάποια βίντεο με τις δράσεις της χρονιάς. Να ευχηθώ και πάλι χρόνια πολλά και ιδιαίτερη τιμή φέτος που έχουμε και το Σώμα Ελλήνων Προσκόπων από τα παλιά. Χρόνια πολλά και πάλι, χρόνια πολλά.
Παρουσίαση της Αγγέλης Νικοπούλου. Λοιπόν, θα πούμε λίγα λόγια για τα Λυκόπουλά μας. Ζωηρά, με όρεξη για μάθηση, περιέργεια, δίψα για περιπέτεια, αυθόρμητα και ζαβολιάρικα μέσα στην Αγέλη μας δένονται σε μικρές ομάδες. Εδώ αποκτούν τις πρόδρυμες εμπειρίες τους που θα βοηθούν να είναι ευτυχισμένα και δημιουργικά στην υπόλοιπη ζωή τους. Μέσα στην Αγέλη μας, τα Λυκόπουλα βιώνουν την προσκοπική ζωή και αποκτούν δεξιότητες που μεγαλώντας θα χρησιμοποιήσουν και θα αξιοποιήσουν στην ομάδα των προσκόπων και σαν ενήλικες μπορεί να αποτελέσουν ακόμα και την επαγγελματική τους σταδιοδρομία. Τη χρονιά που μας πέρασε, σε κάθε δράση της Αγέλης μας, δώσαμε σύμμετρα στα Λυκόπουλα δεξιότητες και προσκοπικές τεχνικές, αλλά το σημαντικότερο στοιχείο που προσπαθήσαμε να προσφέρουμε είναι οι αρχές μας, όπως περιγράφονται στην υπόσχεση και στον νόμο μας. Η πίστη στο Θεό, η φιλοπατρία, η φιλαλήθεια, η δικαιοσύνη, ο σεβασμός των άλλων, η ειρήνη, η εργατικότητα, η αξιοκρατία, η αγάπη για το περιβάλλον, η ευγένεια, η αισιοδοξία, η αυτοπειθαρχία, η οικονομία, η υπευθυνότητα, η αυτοπεποίθηση, η αποφασιστικότητα είναι οι μικροί σπόροι που ο προσκοπισμός προσπαθεί να φυτέψει για να αποτελέσουν τα εφόδια των αυριανών ενεργών πολιτών του κόσμου. Μιλώντας για το αύριο και βλέποντας το ενδιαφέρον όλο και περισσότερων γονιών να δώσουν στα παιδιά τους το δώρο της προσκοπικής ζωής, αναγκαία προϋπόθεση αποτελεί τη συγκράτηση της Αγέλης μας να την πάρουν οι νέοι. Η προσπάθεια που κάνουμε είναι να προσελκύσουμε βαθμοφόρους που ασπάζονται και κάνουν πράξη τις αρχές μας. Έχουν όρεξη για προσφορά, δέχονται την ευθύνη της διαπαιδαγώγησης των Λυκοπούλων μας και θα αποτελέσουν το φωτεινό παράδειγμα για τα μικρότερα αδέλφια τους. Αισιόδοξοι μεν ότι κάπου εκεί έξω θα υπάρχουν τέτοιοι, δεν καθόμαστε με σταυρωμένα χέρια. Μπορεί οι προηγούμενες γενιές του προσκοπισμού της πόλης μας να μην δείχνουν το ενδιαφέρον που αξίζει, αλλά σιγά σιγά, με επιμονή και φρίσμα, δημιουργούμε την επόμενη γενιά των προσκόπων που θα αναλάβουν με όρεξη και γνώσεις τα ενία της κίνησης στην πόλη μας. Με αυτές τις σκέψεις και βλέποντας την ανάπτυξη της κίνησης, εύχομαι το 2017 να αποτελέσει το εφαλτήριο για τις υψηλότερες κορυφές. Καλή χρονιά! Θα σας πούμε και ένα τραγουδάκι. Ετοιμαστήκαμε όλοι. Ξέρουμε καλά, λοιπόν. Είμαστε έτοιμοι. Να σε Λυκόπουλο είναι καλά, μες στην Αγέλη περνάς μια χαρά, με γέλιο τραγούδι, παιχνίδια, δρομές, κυνήγια, λησμόνιτα, γνώσεις, σχολές. Μα πρέπει και να ζεις στο νου συνεχώς, να λέγεσαι Λύκος, μα Λύκος ο
Συνεχίζουμε με την ομάδα του Σκόπου. Κυρίες και κύριοι, νιώθω μεγάλη τιμή να βρίσκομαι, μεγάλη χαρά να βρίσκομαι ανάμεσα σε αυτό το υπέροχο αγόρι και κορίτσια 11 και 14 ετών και μεγάλη τιμή να με δέχονται στην παρέα τους σαν μέλος της παρέας τους και να ζούμε υπέροχες δράσεις περιπέτειας, αναζήτησης και προσφοράς. Είναι οι πρόσωποι της πρώτης ομάδας Κατερίνης και σας παρουσιάζω ευθύς αμέσως την πρώτη ομάδα του Σκόπου Κατερίνης. Ένας σπουδαίος κοινωνιολόγος και φιλόσοφος είχε πει ότι μπορούμε να καταλάβουμε μια κοινωνία από τα τραγούδια που λένε τα παιδιά σε αυτήν. Και επίσης ότι τα τραγούδια αυτά χαρακτηρίζουν τα παιδιά μεγαλώνοντας και τελικά διαμορφώνουν τους μελλοντικούς ενήλικους. Και ουσιαστικά την ίδια κοινωνία σε ένα συνεχιόμενο κύκλο. Εδώ θα μπορούσα να σας πω ότι εμείς μαθαίνουμε στα παιδιά τα πιο όμορφα και χρήσιμα τραγούδια και έτσι εύκολα να ξεμπερδέψω. Δεν θα το πω όμως γιατί δεν ισχύει. Στην πραγματικότητα δεν μαθαίνουμε στα παιδιά κάποιο τραγούδι. Απλώνουμε την παλέτα όλων των τραγουδιών. Και τα παιδιά διαλέγουν κάθε φορά το καλύτερο. Συμβαίνει, είναι μαγικό, αλλά συμβαίνει. Τα παιδιά μέσα στις δράσεις της ομάδας βλέπουν το καλό, βλέπουν το κακό, βλέπουν το δύσκολο, βλέπουν το εύκολο, βλέπουν το όμορφο, βλέπουν και το άσχημο. Και κάθε φορά διαλέγουν το όμορφο και το χρήσιμο. Οι πρόσωποι μέσα στην ομάδα και στη μικρότερη δική τους παρέα που λέγεται νομοτεία, έρχονται σε επαφή με τη μάθηση μέσα από την πράξη και το παιχνίδι, τη ζωή στη φύση και τις αρχές μας. Και με την υποστήριξή μας αποκτούν εμπειρίες και βιώματα. Έτσι και το 2016 που μας πέρασε, οι ενωμοτείες μας έπαιξαν το προσωπικό παιχνίδι μέσα από μια παλέτα δράσεων στις οποίες συμμετείχαν ενεργά αλλά και τις διοργάνωσαν. Δράσεις τεχνών και επιστημών, θέατρο, μουσική, μετεωρολογία, φυσική, δράσεις προσφοράς στην κοινωνία, αθλητικές δράσεις, δράσεις τεχνικών δεξιοτήτων και φυσικά δράσεις υπαίθρου στο βουνό, στο δάσος, στη θάλασσα. Δράσεις που φέραν στο μυαλό μας κάθε φορά το γνωστό ρεφρέν του προσωπικού τραγουδιού «Να η ζωή που δεν τη νιώθει, όποιος δεν ζήσει μαζί μας». Έτσι πέρασε η χρονιά μας. Αποκορύφωμα όμως κάθε προσωπικής χρονιάς για την ομάδα των Σκόπων είναι η καλοκαιρινή κατασκήνωση. Ο ιδρυτής μας, ο Μπέιτεν Πάουελ, είχε πει η προσωπική εργασία του χειμώνα δεν είναι τίποτα άλλο από την προετοιμασία των κατασκηνωτικών ημερών του καλοκαιριού. Οπότε δεν έχω κάτι άλλο να πω εγώ, παρά μόνο να ρωτήσω ποιος ξύπνησε δίπλα στα κρογιάλι του Θερμαϊκού, ποιος περπάτησε στο μυθικό Όλυμπο, ποιος ένιωσε την ευεργετική δροσιά του δάσους, ποιος έστησε ένα ολόκληρο πάνινο χωριό με τα χέρια του, ποιος οργάνωσε την καθημερινότητά του, μαγείρεψε, καθάρισε, έπλυνε για 11 ημέρες, ποιος τραγούδισε γύρω από τη φωτιά, ποιος αφουγκράστηκε την νυχτερινή σιγαλιά, ποιος έπαιξε παιχνίδια και γνώρισε την περιπέτεια, ποιος ξάπλωσε στην άμμο και αγνάντεψε τα αστέρια, ποιος τα έκανε όλα αυτά. Η πρώτη ομάδα Προσκόπων Κατερίνης. Και πού τα έκανε.
πασαλάκια. Μα αν ο Κωνσταντίνος τους λέει να τα βγάλουν ή να τους λέει κάθετα απλά για να τα βάλουν. 1 και 2 στην κατασκήνωση. Η περιπέτεια στα μάτι μου δεν έχει. 2 και 3 σ' όλα τα δύσκολα. Σ' όλα τα δύσκολα η ομάδα μας αντέχει. Όλοι σε τσιμπάνε, σε πατάνε λαοί. Πεντετάρια σου ορμάνει και γιατί για τους εκεί. Τα τσακάλια σε πιάσει που κάνουν όλοι. Είναι δύσκολο σε αυτό το σκοπολί. 1 και 2 στην κατασκήνωση. Η περιπέτεια στα μάτι μου δεν έχει. 2 και 3 σ' όλα τα δύσκολα. Σ' όλα τα δύσκολα η ομάδα μας αντέχει. 4, 5 την κατασκήνωση. Φέτος θα ήθελα να είναι 1 μήνα. 5 και 6 αχ και να ήτανε. Αχ και να ήτανε και πάλι στη σκοτεινά. Παρουσίαση κοινότητας ανιχνευτών. Γεια σας. Είμαστε η πρώτη κοινότητα ανιχνευτών Κατερίνης. Είμαστε βασικά τα 2/3 της πρώτης κοινότητας ανιχνευτών Κατερίνης. Το στόχο μας είναι να γίνουμε κομιτήριο νέο 15 έως 18 ετών για δράσεις ανίχνευτης φύσης, έρευνας και προσφοράς. Μέσω του καιρού ύπαρξής μας κάνουμε πολλές δράσεις, αρκετές δράσεις. Ανάμεσα σε αυτές μπορούμε να αναφέρουμε συμμετοχή στην τριήμερη κοινή εκδρομή των κοινοτήτων της περιφέρειας της Δυτικής Μακεδονίας, διοργάνωση εσκέλου, παιχνίδι περιπέτειας για νέους και εφήβους, μέσα στο πλαίσιο του άλλων φορμάτων και φυσικά τριήμερη εκδρομή σκοτεινά της πύλης. Μπορεί αυτό που σας δείξαμε να σας φαίνονται λίγα, αλλά λοιπόν να σας δείξουμε πολλά. Πολλά και σπουδαία. Επιτροπή Κοινωνικής Παράστασης. Η Επιτροπή Κοινωνικής Συμπαράστασης αποτελείται από γονείς, παλιούς προσκόπους και φίλους του προσκοπισμού. Αποστολή μας είναι να υποστηρίζουμε το έργο που γίνεται στο σύστημα της Κατερίνης. Ευχόμαστε σε όλους, επειδή δεν μας αρέσουν τα πολλά τα λόγια και για να μην σας κουράσουμε, μια πραγματική καλή χρονιά, υγεία, υπομονή και αισιοδοξία. Ευχαριστώ. Ένωση Παλαιών Προσκόπων Πιερίας. Όχι, 10 σελίδες είναι, δεν είναι παραπάνω. Έχουμε χρόνο, δεν έχουμε. Α, όχι, ποιος Καλησπέρα σας. Καταρχήν, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που βρίσκεστε σήμερα εδώ στην κοπή της πίτας μας. Για μας, τους παλαιούς προσκόπους, είναι ιδιαίτερη αυτή η εκδήλωση, γιατί είναι η πρώτη επίσημη εκδήλωση της Ένωσής μας. Η Ένωση Παλαιών Προσκόπων Πιερίας είναι η πρώτη ένωση που δημιουργήθηκε από τα χρόνια του προσκοπισμού στην Πιερία, άρχισε πάρα πολύ, αλλά κάτι αργά παρά ποτέ. Και βέβαια σε αυτό συντέλεσαν και εκμέναν πάρα πολύ και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ οι βαθμοφόροι του συστήματος, οι οποίοι θέλαν πάρα πολύ να ιδρυθεί η Ένωσή μας. Και βέβαια ένας άνθρωπος ο οποίος για μας είναι πολύ σημαντικός είναι ο πρόεδρος της Κεντρικής Επιτροπής Ενώσεων Παλαιών Προσκόπων Ελλάδος, ο Δημήτρης Μαναράκης, ο οποίος πραγματικά έδειξε υπερβάλλοντα ζήλο στην ίδρυση της συγκεκριμένης ένωσης. Οι ενώσεις παλαιών προσκόπων
σε όλη την Ελλάδα διέπονται από τον κανονισμό του Σώματος Ελλήνων Προσκόπων και ιδρύονται με βάση την απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου. Η δική μας ένωση ιδρύθηκε στις 19 Σεπτεμβρίου του 2016. Είναι πολύ, εδώ βλέπετε τον πρόεδρο, είναι πολύ νέα η ένωση. Παρ' όλα αυτά πρόλαβε να κάνει αισθητή την παρουσία της στα προσκοπικά δρόμενα. Στις 9 Οκτωβρίου του 2016, μετά την ίδρυσή μας, ακολούθησαν οι αρχαιρεσίες και οι εκλογές για την ομάδα συντονισμού της Ένωσης. Κατόπιν και σε μία εβδομάδα μετά, παρόλο που ήμασταν στα Σπάργανα ακόμα, καταφέραμε στις 15 και 16 Οκτωβρίου να συμμετάσχουμε στην 35η Πανελλήνια Συνάντηση Παλαιών Προσκόπων, Ενώσεων Παλαιών Προσκόπων Ελλάδος, η οποία έγινε στη Θεσσαλονίκη και σήμερα έχουμε μαζί μας και τον επικεφαλής της Κεντρικής Επιτροπής Ενώσεων Παλαιών Προσκόπων Ελλάδος, τον Τριαντάφυλλο του Μεταξά, που έτυχε να είναι και πρόεδρος της Επιτροπής στην συνάντηση. Και οπωσδήποτε θέλω να πω ότι παρόλο που ήμασταν πολύ μικρό το διάστημα της ίδρυσης, καταφέραμε στην συνάντηση να έχουμε μια πολύ ισχυρή παρουσία με